Πυραντικό σταθμό τη Καψούρα. Κυρίε και κύριοι, κουφάλαλοι, νοσοκόμε, τραβεστέ και στρατιώτε. Βασικά, καλησπέρα σα. Έφυγε από τη ζωή το μεσημέρι της Παρασκευής στις 2:25 ο αγαπημένος ηθοποιός Στάθης Ψάλτης. Το τελευταίο διάστημα νοσηλευόταν στην μονάδα εντατικής θεραπείας του νοσοκομείου Άγιος Σάββας. Η πάλη αρχικά με τον καρκίνο του πνεύμονα έγινε όμως άνηση όταν εντοπίστηκαν μεταστάσεις. Αυτόματες κατσαρόλες ταχύτητος, κατσαρόλες σύφυλλερ, νοικοκυρές σύφυλλερ. Φτιάχνουν φαγητό και με χωρίς φαγητό. Παρ' όλα αυτά, το ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό του νοσοκομείου εξάντλησε κάθε όπλο που είχε στη θεραπευτική φαρέτρα του για να βοηθήσει τον ασθενή. Ο ηθοποιός γεννήθηκε στο Βέλο Κορινθίας, όπου έζησε τα παιδικά του χρόνια μέχρι την ηλικία των 11 ετών, όταν η οικογένειά του μετακόμισε στο Αιγάλεο. Σπούδασε στη δραματική σχολή του Κωνσταντίνου Μιχαηλίδη, παντρεύτηκε την Τάρια Μπούρα και το 2006 την ηθοποιό Χριστίνα Ψάλτη. Έπαιξε σε πολλές ταινίες του ελληνικού κινηματογράφου αλλά και στο θέατρο. Έγινε ιδιαίτερα δημοφιλής μαζί με την Κέτη Φίνου στην δεκαετία του 80 με εμπορικές ταινίες όπως «Καμικάζι Αγάπη μου», «Τροχονόμος Βαρβάρα», «Τα Καμάκια», «Βασικά Καλησπέρα σας» και «Ο Πρώτος Ματάκιας». «Τρελός είμαι, ό,τι θέλω κάνω, έλα να αγαπηθούμε, ντάρλινγκ» και μία σειρά από αγαπημένες ταινίες. Έχει παίξει πολλούς ρόλους καταπλήστων κωμικούς. Ποιος θα ξεχάσει τον έρωτά του με την Κούλα. Άμα θέλετε να πεθάνετε, μην ξεχάσετε να μας πάρετε τηλέφωνο. Εμείς θα σας στάψουμε. Σε περίπτωση αναστάσεως, το φέρετρο επιστρέφεται. Κούλα μ' ακούς! Πολύ κολόπεδο, Κυριάκο! Αλλά και μία σειρά από ατάκες που θα μείνουν στην ιστορία. Το 1973 στην τηλεοπτική σειρά «Οι έμποροι των εθνών» τραγούδησε «Το ήτανε μια φορά» του Ξαρχάκου και από τότε έχει τραγουδήσει αρκετά τραγούδια σε ταινίες και επιθεωρήσεις. 69 Studio speaking. Τι έγινε, ρε? Έπεσε σε αμερικανική βάση. Τι πράγμα? Μου μίλαγε αμερικανικά. Speaking.